Γεια σας από τη Βαρκελόνη και το MWC. Βρίσκομαι στον περίπτωτο της Lenovo και έχω μπροστά μου το νέο Fab 2 Pro. Είναι ένα νέο phablet από την εταιρεία και αν αναρωτιέστε γιατί κάποιος φτιάχνει ακόμα phablets, η απάντηση είναι Project Tango. Βλέπετε λοιπόν στο πίσω μέρος το Fab 2 Pro, διαθέτει εκτός από το fingerprint sensor μία κανονική κάμερα, δεύτερη wide angle fisheye κάμερα, μία τρίτη ακριβώς εδώ που είναι το δάχτυλό μου, ένα depth sensor από κάτω, το dual tone flash. Θα δούμε σε λίγο τι κάνουν όλα αυτά, γιατί υπάρχουν. Μεταλλική κατασκευή, οθόνη 6,4 ιντσών, ανάλυση 2560x1440, 4 GB memory RAM, Snapdragon 652. Η συσκευή τρέχει Android 6 και διαθέτει έξω από την standard 16 κάμερα, μία οκτάρα στο εμπρός μέρος. Και πάμε να δούμε το τι μπορεί να κάνει το Project Tango με όσες δυνατότητες μας προσφέρουν οι συσκευές εδώ. Μία από τις εφαρμογές, για παράδειγμα, είναι το Visualizer της BMW. Ας δούμε λίγο τι μπορεί να κάνει. Ας πούμε ότι λοιπόν ότι εγώ θέλω να αγοράσω ένα νέο BMW i3 και θέλω να δω πώς είναι. Το τοποθετώ λοιπόν εδώ στο χώρο και έπειτα μπορώ να αλλάξω τις ζάντες του, για παράδειγμα, να το δω με διαφορετικές επιλογές, με διαφορετικά εξτρά πάνω του και γενικότερα να κυκλοφορήσω γύρω του, να το περιτριγυρίσω και να το δω από όλες τις γωνίες πώς θα είναι το νέο μου αυτοκίνητο. Άλλη εφαρμογή, η οποία πρέπει να γίνει με αυτό το demo device που μας έχουν πάρει και εδώ οι άνθρωποι της Lenovo, είναι το Holo. Εδώ είναι πιο fun η εφαρμογή, απλά επιλέγουμε μεταξύ των αντικειμένων που έχουμε κατεβάσει. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε έναν Sportcaster, ο οποίος δεν θέλω να τοποθετηθεί στον τοίχο, θα τον κλείσω, τον επιλέξω ξανά. Νάτος εμφανίστηκε ανάμεσα στους υπόλοιπους επισκέπτες της έκθεσης και μπορώ να τον τοποθετήσω όπου ακριβώς θέλω, σε όποιο μέγεθος θέλω, και αφού κάνω finalize την επιλογή μου, μπορώ έπειτα να διασκεδάσω με αυτόν. Όπως είπαμε, κυρίως fan εφαρμογή. Και μια άλλη πολύ πιο πρακτική εφαρμογή είναι το Gap Dressing Room. Εδώ λοιπόν μπορώ να δω κάποια outfits που ίσως θέλω να αγοράσω, να τα δω στο χώρο απλά με drag and drop. Όπως είπαμε, είναι μια απαιτητική εφαρμογή αυτή, όπως και όλες, και το hardware των smartphones τα βρίσκει σκούρα, ειδικά αν πρόκειται για demo devices όπως αυτές που κρατάμε στα χέρια μας. Πάμε λοιπόν να ξαναδοκιμάσουμε. Φορτώνει η εφαρμογή και είναι πρακτική, όπως είπαμε, καθώς μπορούμε να δοκιμάσουμε διάφορα outfits, να τα δούμε σε διάφορα μεγέθη με απλό drag and drop. Βλέπετε εδώ, τοποθετώ σε ένα κενό σημείο, διαλέγω medium, ένα νούμερο, και δημιουργείται ένα ολόγραμμα του outfit, το οποίο έπειτα εγώ μπορώ να το δω ακριβώς πως είναι, σε όποιο μέγεθος μου αρέσει, μπορώ να αλλάξω μεγέθη και αν υποστηρίζεται και η δυνατότητα να το αγοράσω επί τόπου ή να το βάλω πίσω στο ράφι και να δοκιμάσω κάποιο άλλο. Κάποιες από τις δυνατότητες του Project Tango και γενικά του Augmented Reality που μας δείχνει το Fab 2 Pro στο περίπτωτο της Lenovo. Μείνετε συντονισμένοι για περισσότερα βίντεο από το MWC της Βαρκελόνης.